Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο από το Μαθηματικό. Είμαι ο Μάνος και σήμερα θα δούμε πώς να σπάσουμε κουμπικούς μέσω διαδίκτυο, εδώ πέρα έτσι. Λοιπόν, πάμε πώς να το κάνουμε. Λοιπόν, πάτε στο φύλλο εδώ πέρα, πάτε εδώ, πατήστε αυτό. Πρέπει να έχετε το torrent είναι αυτό, θα πάτε εδώ, θα πατήσετε το torrent, λοιπόν θα πάτε εδώ, κάτω, θα πάτε εδώ και θα πατήσετε στην ιστοσελίδα. Λοιπόν, τώρα εδώ θα μας πει, εδώ πέρα στην ιστοσελίδα, είναι δωρεάν, δεν πληρώνετε λεπτά, ξέρετε. Εδώ το 90 και τώρα μας εμφανίζει εδώ πέρα. Περιμένουμε. Λοιπόν, να μας το torrent και θα πατήσετε get torrent. Θα πατήσετε αυτό. Εγώ το διέγραψα, δεν το θέλω, τέλος πάντων. Θα φορτώσει, θα δείτε εδώ. Θα πάτε λοιπόν, αν θέλετε να πληρώσετε λεφτά, θα πατήσετε torrent plus, είναι λίγο πιο δυνατό, αλλά και το ελεύθερο είναι μια χαρούλα να κατεβάσουμε. Θα πατήσετε freedom, θα πατήσετε εδώ, θα το πατήσετε, θα πάτε στις λήψεις, εδώ πέρα, και θα το βρείτε. Λοιπόν, στο θέμα μας, πάμε να δούμε πώς γίνεται. Για να το κατεβάσουμε πρέπει να το κατεβάσαμε τώρα δηλαδή, θα το κατεβάσετε. Λοιπόν, τώρα για να το κάνουμε, το τρέξουμε το πρόγραμμα, θα πατήσουμε δεξί κλικ και άνοιγμα. Ή πάμε να κάνουμε. Εδώ μας λέει παιδιά get key. Λοιπόν, προσοχή σε αυτό. Θα γράψετε το εξαψήφιο, το κωδικό. Δηλαδή, δεν θα γράψετε σίκα τα 36 βλέπετε, δεν μπορώ άλλο, δεν γράφει, οπότε το εξαψήφιο θα το γράψετε 36, θα πάτε εδώ και να σπάσουμε κάθε φορά. Πάμε να πατήσουμε αυτό σε, δεν πειράζει και μικρό να είναι, αλλά καλύτερα μεγάλο. 96, πατάμε 96, 4 Λοιπόν, βλέπετε τώρα δεν μπορώ να γράψω άλλο. Λοιπόν, θα κάνουμε get key, ωραίο πρόγραμμα είναι. Αν το κάνουμε μέσω backtrack, αλλά αυτό είναι, σας το συστήνω γιατί είναι πολύ καλύτερο και πιο εύκολο βέβαια. Λοιπόν, θα μας βάλει, θα δείτε τώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, διακόβω λίγο το βίντεο μέχρι να φορτώσω. Λοιπόν, να είμαστε παιδιά, τώρα θα κάνουμε, βλέπετε εδώ μας έβγαλε αυτά όσο βρήκε, φουλάρεσε. Λοιπόν, πάμε, πατάτε εδώ, να γίνει μπλε, θα πατήσετε copy, θα πάτε εδώ, θα πάμε εκεί που πατήσαμε, πατήσουμε σύνδεση και βλέπετε εδώ ότι θέλει εισαγωγή το κωδικό. Πάτησετε δεξί κλικ, επικόλληση. Λοιπόν, περιμένουμε. Περιμένουμε τώρα μέχρι να φορτώσει. Περιμένουμε κανονικά. Αλλά άμα βλέπετε εδώ προσβήνει, δεν είναι ψωμί. Περιμένουμε εμείς. Λοιπόν, δεν είναι αυτό. Πάμε σε αυτό. Copy. Επικόλληση. Πάμε για αυτήν εδώ.
Όπως βλέπετε δεν είναι αυτός ο περίπτωση. Πάμε τώρα. Εδώ και πάμε στο ΣΥΤΑ. Να ξέρετε, αυτή η διαδικασία είναι μόνο για ΣΥΤΑ, να ξέρετε. Λοιπόν, εδώ τόσο. Πάμε γι' αυτό. Copy. Λοιπόν, πάμε. Περιμένουμε εδώ πέρα. Περιμένουμε τα μηνύματα. Και βλέπετε ότι έχουμε συνδεθεί στο δίκτυό μας. Βλέπετε ότι είναι κανονικά σε σύνδεση. Να το ξέρετε. Είναι ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα. Όποιος ενδιαφέρεται να με ρωτήσει και κάτω στα σχόλια. Ένα ωραίο βιντεάκι. Όπως βλέπετε τώρα, εδώ συνδέθηκε. Είναι 8C. Όπως βλέπετε, άμα πατάτε ιδιότητες, fast, και είμαστε κανονικά σε σύνδεση. Ή το αντίθετο. Πάμε ξύκλι και κατάσταση. Και βλέπετε ότι είμαστε σε σύνδεση. Συνδεμότητα, χωρίς κατάσταση με δεδομένο. Έχει τώρα που ξεκινήσαμε πριν ένα λεπτό. Είμαστε ok. Τώρα για να δείτε, να πιστεύετε, μπορούμε να μπούμε κανονικά στο YouTube. Να μπούμε κανονικά. Τώρα κλέβουμε αυτή τη στιγμή. Και κοιτάξτε πως μπαίνει. Και βλέπετε ότι μπαίνει κανονικά, κανονικότατα, όπως βλέπετε. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, δεν έχω τίποτα να σας πω άλλα. Νομίζω τώρα σε λίγες μέρες έχετε και το unboxing για το Asus. Πολύ καλό για το laptop εκείνο, το ωραίο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, παιδιά. Είχα καιρό να κάνω βίντεο. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, παιδιά. Τα λέμε σε επόμενα βίντεο. Γεια σας, παιδιά. Γεια.